Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like, αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και σας υπενθυμίζω μία ακόμη φορά πως νιώθω πολύ μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι μπορεί να σας ταιριάζουν κάποια πράγματα, μπορεί και να μην σας ταιριάζουν. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Η καρδιά με το μυαλό του, της για τους κυρίους της παρέας, σε σύγκρουση για σένα. Μάλιστα, για να δούμε, λαβράκια σήμερα πάλι να πιάσουμε. Λοιπόν, αν και προτιμώ τις τσιπούρες, αλλά οκ. Λοιπόν, πάμε να επιλέξετε. Αμαζονίτης εδώ, ροζ χαλαζίας και μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εδώ τον αμαζονίτη μας, το γαλαζοπράσινο, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Θέλω να υπενθυμίσω σε όποια δεν το ξέρει, ότι έχω ξεκινήσει ένα καινούριο κανάλι, ονομάζεται Εύα Tarot Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση και περιμένω και εκεί τη στήριξή σας και με πολύ αγάπη να κάνουμε υπέροχα ταξίδια και εκεί. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Θα βάλετε εσείς στο μυαλό σας τον άνθρωπο που επιθυμείτε και εγώ θα σας πω τη σύγκρουση που υπάρχει ανάμεσα στην καρδιά και το μυαλό του της. Φυσικά θα ξεκινήσω πρώτα από εσάς, μάλιστα. 7 σπαθί, παιδιά, εδώ έχουμε μια πολύ ζώρικη κάρτα, έτσι. Είναι η κάρτα η οποία έχει ταυτιστεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία. Δεν ξέρω αν έχει αφήσει και τίποτα αυτή η κάρτα. Η πιο θετική ερμηνεία της κάρτας αυτής είναι ο κατ' επιλογή Εργένης. Αλλά η πιο συνηθισμένη ερμηνεία είναι η απιστία. Δεν ξέρω λοιπόν αν έχετε βάλει στο μυαλό σας κάποιον άνθρωπο ο οποίος έχει απιστήσει εις βάρος σας. Γιατί είναι δική σας κάρτα, έτσι, κάρτα βάσης, μάλιστα, αλλά εσείς εκεί στην αγάπη είστε, στην αγάπη. Βασίλισσα Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Η Βασίλισσα της αγάπης, παιδιά, είναι η πραγματική αγάπη, η ανιδιοτελής αγάπη, σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Είναι δικές σας αυτές οι ενέργειες και έχουμε και το 5 πεντάκτηνο. Υπάρχει πολύ μεγάλη ανησυχία, υπάρχει στρες, υπάρχουν όλα αυτά, αλλά η αγάπη εκεί στο κέντρο, μάλιστα. Λοιπόν, 5 πεντάκτηνο είναι μια κάρτα που συνήθως συνδέεται με οικονομική απώλεια, αλλά
Είναι μια κάρτα επίσης που συναντάμε πάρα πολύ συχνά, τουλάχιστον εγώ τη συναντώ πάρα πολύ συχνά, σε αισθηματικά, παύλα ερωτικά ανοίγματα. Και πιθανότατα ο λόγος, ένας από τους λόγους είναι ο εξής. Αναφέρεται σε σχέσεις οι οποίες είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά, οικογενειακά, οτιδήποτε αποδεκτές. Γιατί είναι και η κάρτα του παρήσακτου, του ανθρώπου που νιώθει ότι τον έχουν απορρίψει. Και βέβαια ένα ζευγάρι το οποίο είναι εντός εισαγωγικών παράνομο, έτσι, γιατί δεν μου αρέσει αυτή η λέξη καθόλου, αλλά δεν ξέρω τώρα ποια άλλη να βρω. Ένα λοιπόν τέτοιο ζευγάρι νιώθει ότι είναι υποδιωγμό, ότι είναι παρήσακτο. Τώρα βέβαια από εκεί και πέρα μπορεί αυτό, αν δεν ισχύει για το ζευγάρι, δηλαδή αν μεταξύ σας έτσι δεν είστε σε μια τέτοια φάση, μπορεί να δηλώνει ότι έχετε χωρίσει, ας πούμε, και ότι εσείς νιώθετε ότι σας έχουν απορρίψει. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, έχουμε αριστερά, εδώ αριστερά η καρδιά και δεξιά το μυαλό. Μάλιστα. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε. 5 μπαστούνι. Έχω δεύτερη κάρτα παιδιά εδώ. 5 είπα, 7 μπαστούνι. Δεύτερη κάρτα η οποία δηλώνει ένα ζευγάρι που είναι υποδιωγμό. Οκ. Βασιλιάς μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Είναι πολύ δυναμικός άνθρωπος, είναι πάρα πολύ ενεργητικός, είναι ηγέτης, πολύ εγωιστής επίσης, όλα στο πολύ τα έχει. Και είναι ένας άνθρωπος βέβαια γεμάτος πάθος. Τα μπαστούνια, αν δεν νιώθουν πάθος για τα πάντα στη ζωή τους, δεν μπαίνουν ούτε σε σχέση, ούτε σε εργασιακή σχέση, σε κανενός είδους σχέση. Βέβαια, υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί αναφορικά με αυτό το βασιλιά, γιατί του αρέσουν τα παιχνίδια εξουσίας, να έχει το πάνω χέρι δηλαδή, και επίσης είναι ο άνθρωπος ο οποίος δεν φυλακίζεται σε μία σχέση. Θέλει το χώρο του και το χρόνο του. Αν του στερήσεις αυτά, έχει φύγει. Μάλιστα. Εντάξει, μας βασάνισε λίγο, αλλά μας το αποκάλυψε. 2 κούπα, παιδιά. Να ξέρετε ότι αυτός ο άνθρωπος σας αγαπάει πολύ. Ανεξαρτήτως του τι θα έχουμε ως αποτέλεσμα, έτσι, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, αν μη τι άλλο, να ξέρετε τα συναισθήματα αυτού του ανθρώπου που έχετε βάλει στο μυαλό σας. 10 μπαστούνι. Λοιπόν, τα μπαστούνια, όπως είπα και πριν, είναι κάρτες έτσι που δηλώνουν τον ενθουσιασμό και τη φλόγα μέσα και όλη αυτή την ένταση. Μόνο που εδώ ερχόμαστε στην στιγμή που όλα αυτά έχουν χαθεί κάτω από ένα πολύ βαρύ φορτίο που σηκώνει αυτός ο άνθρωπος. Είναι από το χαρακτήρα του ότι θέλει να ελέγχει τα πάντα και έχει επομιστεί όλα τα βάρη και πλέον νιώθει ότι δεν μπορεί να σηκώσει άλλα βάρη, γιατί είναι η κάρτα, είναι και μάλλον η κάρτα η οποία δηλώνει και την υπερκόπωση, παιδιά. Αλλά σίγουρα δηλώνει πολύ μεγάλη κούραση, εξάντληση, σαν ανεβαίνει διαρκώς ένα βουνό το οποίο δεν έχει τέλος. Είναι σε μια πολύ δύσκολη φάση. Σε πολύ δύσκολη φάση.
Και είναι πολύ πιθανό αυτή τη στιγμή να μην έχετε και καμία επικοινωνία και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο. Είναι σε περισυλλογή, σε σκέψεις και προσπαθεί να δει τι θα κάνει, πώς θα το κάνει κλπ. Για το μεταξύ σας πάντα. Και έχουμε και το μάγο εδώ, που είναι πολύ εντυπωσιακό που έχουμε και το μάγο. Θα ανοίξω, θα περιμένω λίγο, να ανοίξω και άλλες καρτούλες και μετά θα σας τα πω όλα μαζί. Βασίλισσα Πεντάκτηνο, ok. Έχουμε και το ζώδιο εδώ του εγώ καιρό, για να δούμε. Και εδώ έχουμε το 4 σπαθί, μάλιστα. Λοιπόν, τώρα έχω κατεύθυνση για το μάγο, γιατί ο μάγος είναι μια δύσκολη κάρτα όταν αναφερόμαστε στα προσωπικά, στα ερωτικά. Τώρα, βλέπω λοιπόν έναν άνθρωπο ο οποίος έχει πάρα πολύ έντονο το συναίσθημα προς εσάς, αλλά υπάρχουν θέματα, έχει κάποια πολύ πολύ βαριά φορτία, δηλαδή εδώ σε αυτό το άνοιγμα η σύγκρουση είναι, κάνει μπαμ, έτσι, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία και καμία αμφισβήτηση πάνω σε αυτό. Τα δύο πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία αναφορικά με το κομμάτι της καρδιάς είναι το πολύ έντονο συναίσθημα και η πίστη ότι είστε το απόλυτα ταιριαστό ζευγάρι και ισορροπημένο και αρμονικό κλπ. Και ότι να ξέρετε ότι είναι σταθερά κοντά σας. Ακόμα και αν δεν είστε μαζί. Μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της, μέσα στην καρδιά του της, είστε μαζί. Είναι εκεί. Τώρα, φυσικά εδώ φαίνεται ότι αδυνατεί καταρχάς να διαχειριστεί αυτή τη δύσκολη κατάσταση ανάμεσά σας και έχω δύο κάρτες, έχω και στην καρδιά και στο μυαλό που δηλώνουν την απομάκρυνση και το ότι μπορεί να μην έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή και ότι χρειάζεται χρόνο ο άνθρωπος αυτός προκειμένου να πάρει κάποιες σημαντικές αποφάσεις. Όλα αυτά, επειδή αυτό μας δηλώνεται και με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα, θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή δεν έχει νόημα να ανοίξω και άλλες κάρτες, γιατί ούτως ή άλλως θέλει χρόνο. Είναι το μόνο σίγουρο, θέλει χρόνο. Όπως σας είπα και πριν, η σύγκρουση είναι ορατή, πιο ορατή δεν γίνεται, ανάμεσα στο συναίσθημα και στην διαχείριση της δυσκολίας της κατάστασης και από εκεί και πέρα θα το δούμε μελλοντικά σε ένα επόμενο άνοιγμα τι αποφάσεις μπορεί να έχει πάρει αυτός ο άνθρωπος για εσάς. Τώρα αυτό που θέλω να σας πω επίσης και είναι πολύ σημαντικό είναι το εξής, ότι εσείς δεν πρέπει να κάνετε απολύτως τίποτα. Τίποτα όμως. Δηλαδή ούτε ένα μηνυματάκι που να λέει σε σκέφτομαι, μου λείπεις. Τίποτα, γιατί οτιδήποτε και αν κάνετε τη δεδομένη στιγμή δεν θα λειτουργήσει. Δηλαδή πραγματικά χρειάζεται χρόνο ο άνθρωπος αυτός για να δει, να ζυγίσει, να δει τι θα κάνει και πώς θα το κάνει. Και βέβαια επίσης ο βασιλιάς Μπαστούνι δεν βιάζεται ποτέ, να ξέρετε. Μπορεί να έχουμε μπαστούνια, αλλά δεν βιάζεται ποτέ. Το ζώδιο του Λέοντα με το βασιλιά Μπαστούνι σας το είπα, δεν θυμάμαι. Αν δεν σας το είπα, σας το λέω τώρα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και να υπενθυμίσω, αν δεν το ξέρετε ήδη, ότι έχω ξεκινήσει ένα καινούριο κανάλι που ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση και σας περιμένω με πολύ χαρά και αγάπη να συνταξιδέψουμε και από εκεί. Το link του καναλιού υπάρχει στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πάμε τώρα να δούμε
τη σύγκρουση που υπάρχει στην καρδιά και στο μυαλό του ανθρώπου που έχετε βάλει εσείς κατά νου. Πρώτα θα δούμε εσάς λίγο έτσι, να έχω μία εισαγωγή λοιπόν. 2 σπαθί, μάλιστα, είστε έτσι πολύ προβληματισμένοι, θέλετε να πάρετε μία απόφαση που ξέρετε τι πρέπει ποια απόφαση πρέπει να πάρετε, αλλά δεν την παίρνετε, δυσκολεύεστε πάρα πολύ να την πάρετε. Και υπάρχει αυτή η αναμονή, καθώς επίσης μπορεί να μας δηλώνει αυτή η κάρτα ότι επιθυμείτε μία αποκατάσταση τουλάχιστον της επικοινωνίας, έτσι, μία ανακοχή με τον άνθρωπο που έχετε βάλει κατά νου. Μάλιστα, ήμουνα σίγουρη, δεν είχα καμία αμφιβολία ότι είστε πάρα πολύ ερωτευμένες ή ερωτευμένοι με κάποιον άνθρωπο. Εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Οκ. Και εδώ έχουμε την κάρτα του Διαβόλου, έχουμε και το ζώδιο του εγώ καιρό. Λοιπόν, ο Διάβολος μπορεί να δηλώνει ότι είστε εγκλωβισμένοι σε αυτή τη σχέση. Σαν να είστε αλυσοδεμένοι, δηλαδή η σχέση, μπορεί να μην είστε μαζί αυτή τη στιγμή, έτσι, αλλά δεν μπορεί να φύγει το μυαλό σας ούτε για μια στιγμή από εκεί. Και βέβαια αυτό είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση, το καταλαβαίνω απόλυτα. Να ξέρετε ότι έχετε τη δύναμη να φύγετε από εκεί. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Το θέμα είναι κατά πόσο εσείς το πιστεύετε μέσα σας για να μπορέσετε να το κάνετε και πράξη. Για να δούμε. Όχι, λάθος, συγγνώμη. Η καρδιά και το μυαλό. Αριστερά η καρδιά, δεξιά το μυαλό. 3 κούπα. Εδώ μπορεί να αναφέρεται και σε παράλληλη σχέση. Στην ύπαρξη τρίτου προσώπου, εν πάση περιπτώσει, θα το δούμε στην εξέλιξη του ανοίγματος. Μάλιστα, τι λες τώρα. Θα τις προτιμούσα ανάποδα τις κάρτες, αλλά δεν πειράζει. Εννοώ δηλαδή να είχε πέσει εδώ η αυτοκράτηρα, αυτή η υπέροχη και λατρεμένη κάρτα, η οποία δηλώνει πάρα πολλά. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας, αλλά φυσικά εννοείται ότι αυτό το ρόλο μπορεί να τον παίξει και ένα σύντροφος στη ζωή μας και είναι και ο απόλυτος σύντροφος. Δεν υπάρχει πιο υψηλό σημείο να φτάσει ένας σύντροφος, γιατί συνδυάζει τη φροντίδα, την προστασία, τις συμβουλές, αυτή την αγκαλιά έτσι που σ' αγκαλιάζει και νιώθεις πραγματικά ότι δεν φοβάσαι τίποτα. Είναι υπέροχο αυτό το αίσθημα και γι' αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο υψηλό σημείο. 2 μπαστούνι, όχι εσείς, συγγνώμη. Τώρα ο προβληματισμός βγήκε και από την άλλη πλευρά. 5 κούπα. Παιδιά, έχει πλάκα σήμερα εδώ. Πέφτουν ανάποδα οι κάρτες, δεν πειράζει, εντάξει, δεν έχει σημασία. Δεν είναι μαθηματικά. Το 5 κούπα είναι μια κάρτα απώλειας. Συναισθηματικής απώλειας και δείχνει ότι ο άνθρωπος αυτός το χωρισμό σας δεν τον έχει ξεπεράσει. Θα επανέλθω, παιδιά, θα επανέλθω. Μάλιστα, εδώ έχουμε το μάγο. Οκ. Τέσσερα μπαστούνι. Παιδιά, έχω πολλές ενδείξεις ότι έχουμε να κάνουμε εδώ με την ύπαρξη τρίτου προσώπου, έτσι. Είτε εσείς είστε το τρίτο πρόσωπο, είτε ο άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας είναι το τρίτο πρόσωπο. Πάντως, έχω πολλές ενδείξεις εδώ.
Τυχαίο, δεν νομίζω. Δεύτερη φορά η κάρτα του διαβόλου. Τώρα έχει βγει στην άλλη πλευρά, όχι σε εσάς. Λοιπόν, μεγάλη αρκάνα αρκετή στο άνοιγμα. Οκ. Λοιπόν, για να δούμε έτσι μέχρι εδώ, γιατί επειδή υπάρχει μία... Δεν έχει πολύ καλή ροή αυτό το άνοιγμα. Οι ενέργειες είναι πολύ μπερδεμένες και γι' αυτό ήθελα να ανοίξω τις κάρτες και μετά να περάσω στις ερμηνείες. Λοιπόν, η καρδιά του ανθρώπου αυτού φαίνεται σαν να έχει παγώσει, παιδιά, κάπως. Είναι πάρα πολύ προβληματισμένος ή προβληματισμένη, αναφορικά φυσικά με το δικό σας το θέμα. Μπορεί να σας σκέφτεται και αιμονικά, καθώς επίσης μπορεί να έχετε παρατηρήσει και κάποιες συμπεριφορές χειριστικές. Η αλήθεια είναι ότι εκτός από το 5 κούπα και την αυτοκράτηρα βέβαια, να μην την ξεχνάω, όμως επειδή δεν έχω θετικές κάρτες στο σύνολό τους, η αυτοκράτηρα μπορεί να δηλώνει και το παγωμένο συναίσθημα. Μπορεί να δηλώνει τον αυταρχισμό. Όλες οι κάρτες στην Ταρό έχουν θετικές και αρνητικές ερμηνείες. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία ποιες κάρτες είναι πριν και μετά. Και αυτός είναι και ένας από τους λόγους που δεν διαβάζονται στραμμένες κάρτες. Για ποιο λόγο? Αφού έτσι κι αλλιώς όπου θέλουν να μας οδηγήσουν θα μας οδηγήσουν. Γιατί θεωρώ αυτό που σας λέω, ότι έχει παγώσει το συναίσθημά του, γιατί δεν μπορεί να πονάει άλλο. Μπορεί έτσι να είναι σε γάμο, μπορεί οτιδήποτε. Πάντως εδώ φαίνεται υπάρχει κάποιες στιγμές, ακριβώς επειδή δεν αντέχει αυτό το σκέφτομαι ξανά και ξανά τα ίδια και μετανιώνω και γιατί έκανα αυτό λάθος και γιατί είπα εκείνο και το άλλο, και φέρνει μπροστά τη λογική και εκεί πατάει ένα φρένο. Μπορώ να πω ότι βλέπω σύγκρουση. Η σύγκρουση είναι ανάμεσα σε αυτές τις δύο κάρτες, στο 5 κούπα και στον άσο σπαθί. Δηλαδή εδώ έχουμε ένα συναίσθημα το οποίο διαλύει τον άλλον άνθρωπο, έτσι τον κάνει να νιώθει ότι είναι στα πατώματα, σε θλίψη, κατάθλιψη και όλα αυτά. Και εδώ έχουμε τον άσο σπαθί, ο οποίος λέει αν δεν μπορείς να διαχειριστείς το τόσο έντονο συναίσθημα και νιώθεις να πνίγεσαι, τότε οπωσδήποτε πρέπει να βάλεις μπροστά τη λογική. Γιατί η λογική είναι που θα σε βοηθήσει να μπορέσεις να συνεχίσεις και παρακάτω, έτσι, να σταθείς. Αυτή είναι η σύγκρουση την οποία βλέπω σε εσάς. Δεν βλέπω να γίνεται κάτι, δηλαδή δεν έχετε να περιμένετε επιστροφή, ας πούμε. Προβληματισμός, ναι, σκέψεις, ναι. Δυσκολία διαχείρισης της κατάστασης, ναι. Τώρα, κάτι παρακάτω δεν βλέπω, για να σας πω την αλήθεια. Κάποια εξέλιξη. Αυτά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, τι να κάνουμε, δεν έχουμε πάντα και εξελίξεις, τη σύγκρουση πάντως τη βρήκαμε. Άρα είμαστε εντός θέματος και δεν θα κοπούμε στις εξετάσεις. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά.
Θέλω να σας υπενθυμίσω, αν δεν το γνωρίζετε ήδη, ότι έχω ξεκινήσει ένα καινούριο κανάλι, το οποίο ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση και σας περιμένω με πολύ χαρά και αγάπη να συνταξιδέψουμε και από εκεί. Το link του καναλιού είναι στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πάμε τώρα να δούμε ποια είναι η σύγκρουση μεταξύ του μυαλού και της καρδιάς του ανθρώπου που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Σελήνη για εσάς. Εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων και η σελήνη πολλές φορές είναι μία προειδοποιητική κάρτα. Και λέει πρόσεξε ποιον εμπιστεύεσαι, τι πιστεύεις, γιατί μπορεί να σου πούνε ψέματα, μπορεί να σε εξαπατήσουν. Άκου το ένστικτό σου. Και οτιδήποτε συνδέεται με την μεταφυσική και τις ψυχικές μας ικανότητες. Μπορεί να είναι όνειρα, μπορεί να είναι διαίσθηση, μπορεί να είναι, δεν ξέρω, ένα πουλάκι που θα δείτε να πετάει περίεργα και σας κάτι, αυτό μπορεί να σας φέρει στο μυαλό, έτσι. Τα πάντα όλα πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικές και προσεκτικοί, γιατί βέβαια, όπως σας είπα, είναι μια προειδοποιητική κάρτα η σελήνη πολλές φορές. Από εκεί και πέρα μπορεί να αναφέρεται και σε πληγές που μπορεί να έχουν έρθει στην επιφάνεια. Δικές σας πληγές. Που σημαίνει ότι όταν έρχονται οι πληγές μας στην επιφάνεια είναι πολύ οδυνηρό, αναμφίβολα, αλλά είναι η κατάλληλη στιγμή να τις θεραπεύσουμε. Και επίσης μιλάει και για φόβους, τους οποίους ως γνωστόν οι άνθρωποι τους πρόχνουμε πίσω, δεν θέλουμε να τους αντιμετωπίσουμε, όμως κάποτε έρχεται η στιγμή που πρέπει να τους αντιμετωπίσουμε και προφανώς τώρα είναι και η δική σας στιγμή. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Αυτοκράτηρα, οκ. Εντάξει, υπέροχη λατρεμένη κάρτα, πολλά συγχαρητήρια σε εσάς που όντως έχετε αυτές τις ποιότητες και τις ενέργειες. Είναι πάρα πολύ υψηλό το σημείο αυτό, γιατί είναι το αρχέτυπο της μητέρας, φροντίδα, νιάξιμο, αγκαλιά. Η αγκαλιά που σε κάνει να νιώθεις όλου του κόσμου την ασφάλεια μέσα σου. Και έχουμε το 3 σπαθί. Μου είστε πάρα πολύ πληγωμένες, παύλα πληγωμένοι, οι κύριοι της παρέας. Πολύ όμως, πολύ. Για να δούμε ρε παιδιά, τι θα δούμε. Λοιπόν, η καρδιά εδώ αριστερά και δεξιά το μυαλό. Πάμε. 2 πεντάκτηνο. Οκ. Βασίλισσα σπαθί. Βλέπετε εδώ την έχει ζωγραφισμένη με τα κοράκια. Γιατί, ποιος είναι ο λόγος. Είναι η βασίλισσα της ψυχρής αλήθειας, έτσι, δεν είναι κάτι άλλο. Τώρα, πάμε να τις δούμε τις 2 καρτούλες με τη σειρά. 2 πεντάκτηνο. Κοιτάξτε να σας το δείξω κιόλας. Βλέπετε ότι σαν ζογκλέρ εκεί προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες, έτσι. Και είναι η κάρτα που όντως αυτό προσπαθεί ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει, προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες. Σκέφτεται πάρα πολύ έντονα το χωρισμό σας. Για να δούμε παρακάτω. Άρμα. Φαίνεται ότι υπάρχουν δυσκολίες, φαντάζομαι ότι εσείς τις ξέρετε μια χαρά, και εγκράτεια, 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα, οι οποίες μιλούν και οι 2 για καταστάσεις που είναι πολύ πιθανόν να μην μπορούν να συμβαδίσουν μεταξύ τους, έτσι.
να υπάρχουν δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι είναι ασύμβατοι μεταξύ τους. Μπορεί επίσης να έχετε μεγάλη χιλιομετρική απόσταση, ακόμα και στο εξωτερικό ας πούμε μπορεί να είναι ο άνθρωπος αυτός. Μπορεί να είναι σε γάμο. Πάντως είναι πάρα πολύ έντονα τα προβλήματα, καθώς επίσης μπορεί να έχει και ένα πάρα πολύ έντονο και φορτισμένο συναίσθημα, που φυσικά θα βρει την αυτοκυριαρχία του, να ξέρετε. Εδώ μας το δηλώνει και η εγκράτεια, η οποία είναι μία μετριοπαθής κάρτα. Θέλει να έχει αρμονία, να έχει ισορροπίες, κάνει συμβιβασμούς. Αρχιερέας, πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα παιδιά. Αρχιερέας, είναι σε γάμο αυτός ο άνθρωπος, άραγε. Δεν το πιστεύω τώρα αυτό που γίνεται. Και αστέρι, μάλιστα, οκ. Λοιπόν, αρχιερέας, τώρα ή σε γάμο είναι, ή είναι, ξέρω εγώ, ακραία συντηρητικός άνθρωπος, και αυτός είναι ο λόγος που δεν μπορείτε να είστε μαζί. Περίεργες ενέργειες έχει το δικό σας άνοιγμα, πολύ περίεργες ενέργειες. Αστέρι, ελπίδα, ελπίδα και πίστη. Θα είμαστε και πάλι μαζί. Έτσι πιστεύει, έτσι εύχεται μέσα του ή μέσα της. Για να δούμε. 6 σπαθί, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Και 9 σπαθί, μάλιστα. Λοιπόν, φυσικά και υπάρχει σύγκρουση. Η σύγκρουση κυρίως έχει να κάνει με το αστέρι, την ελπίδα, θα είμαστε και πάλι μαζί, και με τον αρχιερέα, υπακοή. Και όχι μόνο με τον αρχιερέα, έτσι. Και με το 9 σπαθί και με την εγκράτεια και με το άρμα. Είναι μια κατάσταση πολύ δύσκολη, πολύ περίεργη, την οποία δεν βλέπω να έρχεται και καμία λύση. Και βεβαίως οι τελευταίες 2 κάρτες εδώ δηλώνουν για άλλη μία φορά τη τεράστια σύγκρουση. Έχουμε το 6 σπαθί, μπορεί να ανήκουν και οι 2 στα σπαθιά, αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Γιατί εδώ πραγματικά έχουμε την κάρτα που επιθυμεί πάρα πολύ να είστε και πάλι μαζί, να αποκατασταθεί η επικοινωνία σας, να περάσετε σε μια κατάσταση έτσι πιο αρμονική. Όλα αυτά είναι πολύ πολύ έντονα μέσα στο μυαλό και στην καρδιά αυτού του ανθρώπου, όμως δεν πρόκειται να κάνει κάτι γι' αυτό, τελικά δεν πρόκειται, θα μείνει εκεί με την ελπίδα, γιατί εδώ έχουμε το 9 σπαθί, που το 9 σπαθί είναι η κάρτα που μιλά για άγρυπνες νύχτες. Μιλά για σκέψεις, πολλαπλές σκέψεις, σενάρια, φανταστικούς διαλόγους που μπορεί να κάνει μέσα στο μυαλό του ή μέσα στο μυαλό της και μένει εκεί. Δεν έχουμε δράση. Ενώ από τη μία εδώ δείχνει να θέλει, με την τελική καρτούλα που έχουμε, έτσι, να θέλει να, αν μη τι άλλο, να αποκατασταθεί η σχέση σας, η επικοινωνία σας. Όμως το 9 σπαθί δεν μας αφήνει αυτό το περιθώριο. Άρα λοιπόν ναι, η σύγκρουση υπάρχει, αλλά αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει η πρόθεση να περάσει σε καμία πράξη. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.